Νιώθεις πως ξεκινάς την εβδομάδα σου με δύναμη και μέχρι το τέλος της είσαι εξαντλημένος? Η ενέργεια δεν είναι κάτι που απλώς έχεις, είναι κάτι που καλλιεργείται. Σου έχω 3 μικρές αλλά δυνατές πρακτικές για να κρατάς τη φλόγα σου ζωντανή όλη την εβδομάδα. Νούμερο 1. Ξεκίνα την εβδομάδα σου συνειδητά. Πριν πιάσεις το πρωί το τηλέφωνο όταν ξυπνήσεις ή ασχοληθείς κατευθείαν με τις υποχρεώσεις της ημέρας, πάρε 5 λεπτά να αναπνεύσεις βαθιά και να συνδεθείς με σένα. Νούμερο 2. Μην γεμίζεις το πρόγραμμά σου μέχρι να ασφικτιά. Χώρισε χρόνο για ξεκούραση και για πράγματα που σε ηρεμούν. Ένα ζεστό μπάνιο, διάβασμα ενός βιβλίου που αγαπάς, να κλείσεις τα μάτια σου για λίγο σε ένα ήσυχο μέρος, να ακούσεις τη μουσική που έχεις ανάγκη εκείνη τη στιγμή, έστω για 10 λεπτά. Νούμερο 3. Κλείνε κάθε μέρα με ευγνωμοσύνη. Το πιο σημαντικό, ακόμα και μια μικρή καταγραφή σε ένα χαρτί, σε βοηθάει να εστιάσεις στο πόσο σημαντικά πράγματα έχεις καταφέρει μέσα στην ημέρα. Τι πραγματικά αξίζει σε αυτή τη ζωή και όχι η κούραση. Σημαντικό εδώ είναι να υπάρχει το βαθύ συναίσθημα της ευγνωμοσύνης. Να γίνεται συνειδητά και μόνο σου το είναι η καταγραφή αυτή. Και στο κάτω-κάτω. Η ενέργεια δεν σημαίνει να κάνεις περισσότερα. Ενέργεια σημαίνει να ζεις συνειδητά τα όσα κάνεις και να είσαι παρόν. Δοκίμασε αυτές τις 3 πρακτικές για μία εβδομάδα και γράψε μου πώς ένιωσες.